της Ιωάννης της Σουλαντίκα από την Πάρο και είναι το ωραιότερο γαλακτοπόρικο που έχω φάει μέχρι τώρα. Τώρα θα φας και εσύ να μου πεις. Ναι. Να σου πω, εγώ θέλω και λίγη κανελίτσα, μήπως έχουμε? Έχουμε και κανέλα. Είσαστε ζευγάρι, δηλαδή, συγγνώμη, πρέπει να περάσω η διαφήμιση. Το κρεβάτι και πιάνουν κουβέντα. Αλλά σαν την εξοχή, την φύση, τη θάλασσα, δεν υπάρχει. Σου λέει πέρσι, πήγε να κάτρεις και λίγο, δεν πάω μόνιμος. Έλα μου, δε. Έτσι, βέβαια. Και πολύ καλά έκανε, Στεφανάκο μου. Φέτος θα τα καταφέρουμε να μάθουμε και εμείς. Δεν θέλω να ξεχνιόμαστε, έτσι. Αυτό το παπούτσι που φοράω είναι για δώσιμο. Το έχω πολύ ψηλά. 24. Ο Χριστός και η Παναγία. Πάω να κάτσω από εδώ. Καφέ της Ελένη. Να το ανάψουμε κιόλα. Και έτσι μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τα παλιά μας κεριά και να δημιουργήσουμε... Η Mouse δεν είναι αλήθεια. Είναι παντού κρέατα απλωμένα στο κρεβάτι που κάνουν δίπλες. Ένα κεφάλι κανονικό και ένα πράγμα από κάτω που πάει κάπως έτσι με μια... Μόνο η πατούσα του είναι ίδια. Δηλαδή ακόμα και οι γάμπες του είναι... Δεν μπορώ να στο περιγράψω. Είναι περίεργο να το βλέπεις.